σαν με βαριά θα την πάρω. Τι κάνεις θα την πάρω. Είχε μπλέξει με έκανε, είχε μπλέξει με την μαφία. Μαλάκα πάω, τέλος πάντων βρίσκομαι στο λιμάνι. Σε έχουν μπλέξει κακές παρέες. Ρε βλάκα, Κατά εδώ πέρα. Δεν έχει τίποτα. Τι κάνεις, δεν είναι τόσο δυνατή. Λες και έχεις κάτσει στη μαλάκα. Βάζεις σου πάρει το πέλο. Καλή φάτσα. Ναι, ο κατάνα ξέρεις. Έχεις κατά που. Δεν μπορεί γκέι. Το ξέρεις, δεν είναι νερό αυτό, κάτι χώμα. Ναι, να για. Από εδώ είναι. Βαλάκι. Μαλάκα, τι κάρτσα είναι αυτή. Άνοιξε χώρο τώρα γιατί... Άνοιξε χώρο τώρα γιατί να κάνεις τέλος. Άνοιξε χώρο πάνω. Να διάβαζω και Μαλάκα μοιάζει να φωτεύεις. Μπορεί να είναι το TM το μηχανάκι. 7 γάμα M. Τι είναι.